Ο Απόστολος Ανδρέας. Ψαράς στο επάγγελμα και αδελφός του Αποστόλου Πέτρου. Ήταν από τη Βυσσαϊδά της Γαλιλαίας και τον πατέρα του τον έλεγαν Ιωνά. Επειδή κλήθηκε από τον Κύριο πρώτος στην ομάδα των μαθητών, ονομάστηκε Πρωτόκλητος. Ο Ανδρέας μαζί με τον Ιωάννη τον Ευαγγελιστή υπήρξαν στην αρχή μαθητές του Ιωάννου του Προδρόμου. Κάποια μέρα μάλιστα που βρισκόντουσαν στις όχθες του Ιορδάνη, ο πρόδρομος τους έδειξε τον Ιησού και τους είπε: «Είδε ο αμνός του Θεού, ο αίρον την αμαρτίαν του κόσμου». Και οι δύο απλοϊκοί εκείνοι ψαράδες συγκινήθηκαν τόσο πολύ που χωρίς κανένα δισταγμό και καμιά επιφύλαξη άφησαν αμέσως το διδάσκαλό τους και ακολούθησαν τον Ιησού Χριστό. Η ιστορία της ζωής του Αποστόλου Ανδρέα μέχρι την Σταύρωση, την Ανάσταση και την Ανάληψη υπήρξε σχεδόν ίδια με εκείνη των άλλων μαθητών. Μετά τον σχηματισμό της πρώτης εκκλησίας, ο Ανδρέας κήρυξε στη Βυθινία, Εύξηνο Πόντο, Θράκη, Μακεδονία και Ήπειρο. Μάλιστα, ο Απόστολος Ανδρέας είναι ο ιδρυτής της Εκκλησίας του Βυζαντίου, αφού εκεί εγκατέστησε πρώτο επίσκοπο τον Απόστολο Στάχη, που εορτάζει στις 31 Οκτωβρίου και αυτού διάδοχος είναι ο Οικουμενικός Πατριάρχης. Στην Αχαΐα η διδασκαλία του καρποφόρησε και με τις προσευχές του θεράπευσε θαυματουργικά πολλούς ασθενείς. Έτσι η χριστιανική αλήθεια είχε μεγάλες κατακτήσεις στο λαό της Πάτρας. Ακόμα και η Μαξιμίλα, σύζυγος του Ανθίπατου Αχαΐας Αιγιάτου, αφού τη θεράπευσε ο Απόστολος από τη βαριά αρρώστια που είχε, πίστεψε στο Χριστό. Το γεγονός αυτό εκνεύρισε τον Ανθίπατο και με την παρότριση ειδωλολατρών ιερέων συνέλαβε τον Ανδρέα και τον σταύρωσε σε σχήμα Χ. Έτσι ο Απόστολος Ανδρέας παρέστησε τον εαυτό του στο Θεό δόκιμον εργάτην, δηλαδή δοκιμασμένο και τέλειο εργάτη του Ευαγγελίου. Οι χριστιανοί της Αχαΐας θρήνησαν βαθιά το θάνατό του. Ο πόνος τους έγινε ακόμα πιο μεγάλος όταν ο Ανθίπατος Αιγιάτης αρνήθηκε να τους παραδώσει το Άγιο Λείψανό του για να το θάψουν. Ο Θεός όμως οικονόμησε τα πράγματα. Την ίδια μέρα που πέθανε ο Άγιος, ο Αιγιάτης τρελάθηκε και αυτοκτόνησε. Οι χριστιανοί τότε με τον επίσκοπό του στο Στρατοκλή, πρώτο επίσκοπο των πατρών, παρέλαβαν το σεπτολείψανο και το θάψαν με μεγάλες τιμές. Αργότερα, όταν στο θρόνο του Βυζαντίου ανέβηκε ο Κωνστάντιος, που ήταν γιος του Μεγάλου Κωνσταντίνου, μέρος του Ιερού Λειψάνου μεταφέρθηκε από την πόλη των πατρών στην Κωνσταντινούπολη και κατατέθηκε στο ναό των Αγίων Αποστόλων ένδον της Αγίας Τραπέζης, ενώ η Αγία Κάρα του Πρωτοκλήτου παρέμεινε στην Πάτρα. Όταν όμως οι Τούρκοι επρόκειτο να καταλάβουν την πόλη το 1460, τότε ο Θωμάς Παλαιολόγος, αδελφός του τελευταίου αυτοκράτορα Κωνσταντίνου του Παλαιολόγου και τελευταίος δεσπότης του Μοριά, πήρε το πολύτιμο κοιμήλιο και το μετέφερε στην Ιταλία. Εκεί, αφού το παρέλαβε ο Πάπας Πίος ο Δεύτερος, το πολύτιμο κοιμήλιο εναποτέθηκε στο ναό του Αγίου Πέτρου της Ρώμης. Το Νοέμβριο του 1847, ένας Ρώσος πρίγκιπας, ο Ανδρέας Μουράβιεφ, δώρισε στην πόλη της Πάτρας ένα τεμάχιο δακτύλου του χεριού του Αγίου. Ο Μουράβιεφ είχε λάβει το παραπάνω ιερό λείψανο από τον Καλίνικο, πρώην επίσκοπο Μοσχονησίων, ο οποίος μόναζε τότε στο Άγιο Όρος. Όπως αναφέρει μια κυπριακή παράδοση,
σε μια περιοδεία του ο Απόστολος Ανδρέας πήγε και στην Κύπρο. Το καράβι που τον μετέφερε στην Αντιόχεια από την Ιώπη, λίγο πριν προσπεράσουν το γνωστό ακροτήρι του Αποστόλου Ανδρέα και τα νησιά που είναι γνωστά με το όνομα Κλίδες, αναγκάστηκε να σταματήσει εκεί, σε ένα μικρό λιμανάκι, γιατί κόπασε ο άνεμος. Τις μέρες αυτές της νηνεμίας τους έλειψε και το νερό. Ένα πρωί που ο πλοίαρχος βγήκε στο νησί και έψαχνε να βρει νερό, πήρε μαζί του και τον Απόστολο. Δυστυχώς, πουθενά νερό. Κάποια στιγμή που έφτασε στη μέση των δύο εκκλησιών που υπάρχουν σήμερα, της Παλαιάς και της Καινούριας, ο Άγιος γονάτισε μπροστά σε ένα κατάξερο βράχο και προσευχήθηκε να στείλει ο Θεός νερό. Ποθούσε το θαύμα για να πιστέψουν όσοι ήταν εκεί στο Χριστό. Ύστερα σηκώθηκε, σφράγισε με το σημείο του σταυρού το βράχο και το θαύμα έγινε. Από τη ρίζα του βράχου βγήκε αμέσως μπόλικο νερό, που τρέχει μέχρι σήμερα μέσα σε ένα λάκκο της Παλαιάς Εκκλησιάς και από εκεί προχωρεί και βγαίνει από μια βρύση κοντά στη θάλασσα. Το ευλογημένο νερό, το γνωστό ως αγίασμα, που τόσους έχει ξεδιψάσει, μα και τόσους άλλους μυριάδες ολόκληρες που το πήραν με πίστη, τους δρόσισε και τους παρηγόρησε. Και πρώτα-πρώτα το τυφλό παιδί του καπετάνιου. Ήταν και αυτό ένα από τα πρόσωπα του καραβιού που μετέφερε ο πατέρας. Γεννήθηκε τυφλό και μεγάλωσε μέσα σε ένα συνεχές σκοτάδι. Ποτέ του δεν είδε το φως. Δέντρα, φυτά, ζώα, αγωνιζόταν να τα αναγνωρίσει με το ψαχούλεμα. Εκείνη την ημέρα, όταν οι ναύτες γύρισαν με τα ασκιά γεμάτα νερό και εξήγησαν τον τρόπο που το βρήκαν στο νησί, ένα φως γλυκιάς ελπίδας άναψε στην καρδιά του δύστιχου παιδιού. Μήπως το νερό αυτό, σκέφτηκε, που βγήκε από το ξερό βράχο ύστερα από την προσευχή του παράξενου εκείνου συνεπιβάτη τους, θα μπορούσε να χαρίσει και σε αυτόν το φως του που ποθούσε? Αφού με θαυμαστό τρόπο βγήκε, θαύματα θα μπορούσε και να προσφέρει. Με αυτή την πίστη και τη βαθιά ελπίδα ζήτησε και το παιδί λίγο νερό. Διψούσε και γόταν από τη δίψα. Ο Απόστολος που ήταν εκεί έσπευσε και έδωσε στο παιδί ένα δοχείο γεμάτο από το δροσερό νερό. Όμως το παιδί προτίμησε, αντί να δροσίσει με το νερό τα χείλη του, να πλύνει πρώτα το πρόσωπό του. Και ό του θαύματος! Μόλις το δροσερό νερό άγγιξε τους βόλβους των ματιών του παιδιού, το παιδί άρχισε να βλέπει. Και ο Απόστολος, που τον κοίταζαν όλοι με θαυμασμό, άρχισε να τους μιλάει και να τους διδάσκει τη νέα πίστη. Το τέλος της ομιλίας ήταν πολύ καρποφόρο. Όσοι τον άκουσαν πίστεψαν και βαπτίστηκαν. Την αρχή έκανε ο καπετάνιος με το παιδί του, που πήρε και το όνομα Ανδρέας, και ύστερα όλοι οι άλλοι συνεπιβάτες και μερικοί ψαράδες που ήταν εκεί πίστεψαν όλοι στον Χριστό που τους κήρυξε ο Απόστολός μας και βαπτίστηκαν. Στο μεταξύ, ο άνεμος άρχισε να φυσά και το καράβι ετοιμάστηκε για να συνεχίσει το ταξίδι του. Ο Απόστολος, αφού κάλεσε κοντά του όλους εκείνους που πίστεψαν στο Χριστό και βαπτίστηκαν, τους έδωκε τις τελευταίες συμβουλές του και τους αποχαιρέτησε. Αργότερα, μετά από χρόνια, χτίστηκε στον τόπο αυτό που περπάτησε και άγιασε με την προσευχή, τα θαύματα και τον ιδρώτα του ο πρωτόκλητος μαθητής, το μεγάλο μοναστήρι του Αποστόλου Ανδρέα, που με τον καιρό έγινε πανκύπριο προσκύνημα. Κάθε χρόνο, χιλιάδες προσκυνητές από όλα τα μέρη της Κύπρου, ορθόδοξοι και ετερόδοξοι και αλλόθρησκοι ακόμα, συνέρεαν στο μοναστήρι για να προσκυνήσουν τη θαυματουργό εικόνα του Αποστόλου, να βαπτίσουν εκεί τα νεογέννητα παιδιά τους και να προσφέρουν τα δώρα τους για να εκφράσουν τα ευχαριστώ και την ευγνωμοσύνη τους στον Θείο Απόστολο. Ως των Αποστόλων πρωτόκλητος, έτσι ως πρωτόκλητος και Απόστολος ο Ανδρέας οικετεύει για την ειρήνη της οικουμένης και για την ειρήνη των ψυχών μας. Ειρήνη
και τες ψυχές ημών το μέγα